Η Volvo φαίνεται πως έχει εγκαταλείψει το στόχο της να παράγει μόνο ηλεκτρικά αυτοκίνητα μέχρι το 2030, λέγοντας ότι θα πουλάει και ορισμένα υβριδικά οχήματα μέχρι τότε. Η αυτοκινητοβιομηχανία είχε ανακοινώσει το στόχο για πλήρως ηλεκτρικά αυτοκίνητα πριν από 3 χρόνια, αλλά τώρα λέει ότι οι μεταβαλλόμενες συνθήκες της αγοράς την οδήγησαν σε αλλαγή σχεδίων. Αυτή τη στιγμή, ο κλάδος αντιμετωπίζει μια επιβράδυνση στη ζήτηση σε κάποιες μεγάλες αγορές ηλεκτρικών οχημάτων, ενώ υπάρχει και μια σχετική αβεβαιότητα λόγω της επιβολής εμπορικών δασμών σε ηλεκτρικά που κατασκευάζονται στην Κίνα. Η Volvo αναμένει τώρα ότι τουλάχιστον το 90% της παραγωγής της θα αποτελείται από ηλεκτρικά και plug-in υβριδικά αυτοκίνητα μέχρι το 2030. Αλλά ενδέχεται να πουλά και έναν μικρό αριθμό από τα λεγόμενα ήπια υβριδικά, τα οποία είναι πιο συμβατικά οχήματα με περιορισμένη ηλεκτρική υποβοήθηση. Εμένουμε στην πεποίθησή μας ότι το μέλλον μας είναι ηλεκτρικό, δήλωσε ο Jim Rowan, διευθύνων σύμβουλος της Volvo. Ωστόσο, είναι σαφές ότι η μετάβαση στην ηλεκτροκίνηση δεν θα είναι γραμμική και οι πελάτες και οι αγορές κινούνται με διαφορετικές ταχύτητες. Η Volvo είπε επίσης ότι το επιχειρηματικό κλίμα για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα έχει αλλάξει. Ορισμένες από τις επιδοτήσεις που είχαν θέσει σε εφαρμογή οι κυβερνήσεις για να ενθαρρύνουν τις αγορές ηλεκτρικών αυτοκινήτων έχουν τελειώσει και οι καταναλωτές ανησυχούν για τη φόρτιση. Επιπλέον, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα παραμένουν πιο ακριβά και το πρόβλημα γίνεται πιο έντονο λόγω των δασμών που επιβάλλουν η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι Ηνωμένες Πολιτείες στα εισαγόμενα κινεζικά αυτοκίνητα. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Volvo ανήκει κατά πλειοψηφία στον κινεζικό γίγαντα αυτοκινήτων Geely. Επειδή χρησιμοποιεί εργοστάσια στην Κίνα, θα επηρεαστεί και αυτή από τους δασμούς στις εισαγωγές κινεζικής κατασκευής αυτοκίνητα. Πριν λίγες ημέρες, ο Καναδάς ανακοίνωσε ότι επιβάλλει δασμούς 100% στις εισαγωγές ηλεκτρικών οχημάτων που κατασκευάζονται στην Κίνα. Είχαν προηγηθεί παρόμοιες ανακοινώσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ευρώπη. Η απόφαση της Volvo να αλλάξει το χρονοδιάγραμμά της για πλήρως ηλεκτρικά αυτοκίνητα υπογραμμίζει την πολυπλοκότητα και τις προκλήσεις της μετάβασης προς ένα πιο βιώσιμο και φιλικό προς το περιβάλλον μέλλον. Καθώς οι προτιμήσεις των καταναλωτών, οι συνθήκες της αγοράς και οι τεχνολογικές εξελίξεις συνεχίζουν να αλλάζουν, είναι σημαντικό για τις εταιρείες αυτοκινήτων να παραμείνουν ευέλικτες και να προσαρμόσουν τις στρατηγικές τους ανάλογα.